Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε στο γήπεδο της Χιού και θα παίξουμε football challenges με παιδιά που αγωνίζονται στο Βαρβασιακό και τον Άγιαξ. Αυτός εδώ είναι ο Πέτρος, αυτός εδώ είναι ο Ανάργυρος, αυτός εδώ είναι ο Παναγιώτης. Τι λέω. Γεια σας. Σε ποια ομάδα παίζεις? Άγιαξ FC. Τι θέση παίζεις? Παίζω center back. Σε ποια ομάδα παίζεις? Άγιαξ, αλλά στην καρδιά μου είναι ο Πανιώνιος. Πες ένα σχόλιο στην κάμερα. Είμαι έτοιμος να σκίσω όλες τις αράγνες του τέρματος. Τι θέση παίζεις? Λίμπερο. Τι θέση παίζεις? Παίζω center forward. Σε ποια ομάδα παίζεις? Στο Βαρβασιακό. Πες ένα σχόλιο στην κάμερα. Έτοιμος να τους σκίσω όλους. Κάνε ένα σχόλιο στην κάμερα. Είμαι 15 και ήδη σκέφτομαι την απόσυρση. Το πρώτο challenge που θα κάνουμε είναι τα πέναλτι και πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν. Ωραίο. Είσαι έτοιμος? Μπρο, εδώ παίζουμε Van Dijk φάσεις. Παραλίγο να μην πάει καλά αυτό. Το δεύτερο challenge, παιδιά, θα είναι two touch και ο καθένας έχει από δύο ευκαιρίες. Δεν πειράζει. Έβγαζε. Ω γάμος. Έλα εδώ. Πολύ κακό, πολύ κακό. Όλοι μας από 2 βαθμούς. Δεν μετράει αυτό, να ξέρετε. Είναι προπόνηση. Δεν τραβάει κάμερα να φανταστώ. Φέρω μου την πάλι. Δεν πειράζει. Για center forward ήταν καλό. Σήμερα βρήκα. Μπρο, αυτό είναι να ξέρεις γκολάρα. Δεν φταίω, εγώ κάτι πήγε λάθος. Για να δούμε. Ω, καλά. Πάλι καλά. Πολύ καλό. Λοιπόν, νέα ισοπαλία. Βασικά δεν βάλουμε γκολ για να μην υπάρχει ισοπαλία. Εφόσον πήγε πολύ καλά το δεύτερο challenge, το τρίτο challenge θα έχει 3 ευκαιρίες. Βάζουμε τέτοιο, μήπως και βάλουμε κανένα γκολ, μα όλοι τα έχουν πάει out να πούμε. Κρίμα. Πρέπει οπωσδήποτε να το βάλω. Έλα ρε μα. Έλα, πάμε. Παιδιά, πρέπει να ομολογήσω ότι τον έχω πει. Αυτός δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει τίποτα. Το καλό που σου θέλει. Ωραία μάγκες, το τέταρτο challenge είναι θα στήσουμε 5 πιατάκια σε μια ευθεία, θα κάνουν σλάλομ οι παίχτες και θα σουτάρουνε. Ναι, οκ. Πώς τολμάει στο συμπαίκτη του να πιάνει τέτοιο σουτ. Δηλαδή θα έκανε το γκολ της ζωής μου. Για να δούμε. Πρόγραμμα το Παρασάκι. σπίτι. Καλό. Πιο κακό δεν μπορεί να βάρεις. Ποιότητα. Δεν τρέπεσαι ρε. Χαρά. Η γιορτή. Ούτε αυτά. Γάμο. Τώρα παραπονιέται ρε φίλε για τον άλλον, εδώ το στείλε στη όλη τη μάνα. Πάμε στο πέμπτο challenge. Θα τους δίνω εγώ την μπάλα και θα τους λέω πόσες επαφές θα κάνουμε. Πάμε να αρχίσουμε. Πόσες? 3. Αμάν. 2.
Happy goalkeeper, only follow. 4. Ω! Φαίνεται ότι είναι center for. Φαίνεται. 4. 1, 2, 3. Φαντάσου να παίξουμε στην κάμερα. 2. Ένα. Μία. Σοβαρέψτε. Λοιπόν, έχουμε αυτή τη στιγμή με 4 πόντους τον Παναγιώτη, με 3 τον Άργυρο και με 2 προφανώς εμένα. Τελευταίο challenge είναι τέτα-τέτ. Και πρέπει να σκοράρουμε. Να σου πω. Κάνε κάτι. Θα προσπαθήσουμε. Άχρηστο. Ρε μαλα... Αμάν, ντροπή μου, πάω. Τελευταίο είναι. Πόσα έχεις βάλει? Ένα έβαλα, 1-3. Μπορεί να χάνω βασικά, αλλά χάνω με δική φάλη. Κερδίσεις την αγάπη. Ναι. Μπράβο. Μπορεί να μην κερδίσεις τη σεζόν στο K16, αλλά κερδίσεις αυτά τα challenges που κάνουμε. Είναι μια πολύ περήφανη μέρα για τον Ανάργυρο. Θέλω να μας πεις πώς νιώθεις που κέρδισες 2 άξιους αντίπαλους. Αντιπάλους. Νιώθω πολύ περήφανος και δείχνω τη σημασία αυτού του σήματος, τι σημαίνει. Και ας μην πήγαμε τελικό. Βασικά πήγατε τελικό, απλά είναι πιο μικρό. Ναι, είναι κοντός. Δεν πειράζει. Σε κόψτε, μην τον έβαλε. Γιατί όχι όμως. Θα γελάει ο κόσμος. Σήμερα βρήκε να κάνει εμφάνιση καριέρα στο παιδί. Τέλος πάντων. Πώς νιώθεις και αν μπορείς να παίξεις καλύτερα και να βγάλεις περισσότερα. Λογικό είναι ότι μπορείς να παίξεις καλύτερα, αλλά τώρα ήρθαμε να κάνουμε challenge και στην προκοπή να κάνει ένα βίντεο, γιατί έχουμε να κάνουμε βίντεο 5 μήνες να πούμε. Δηλαδή βλέπετε αυτό το παιδί για center for τώρα. Το δίνεις εδώ το παιδί με center for. Μην τους πείτε τι θέση παίζω. Αυτό το παιδί παίζει τέρμα. Βγάλτε αυτό το παιδί. Παραγωγός. Ωραία, επόμενο βίντεο. Το επόμενο θα είναι προπόνηση τερματοφυλάκων με τον Πέτρο. Γράψτε comment το βίντεο που θέλετε να κάνουμε. Στα 100 like. Θα το κάνουμε. Το ξέρεις ότι θα πάρουμε. Ήταν μια ευγενική χορηγία της Moodwear. Έχουμε Τέλος moodwear στο πάντων. πλάι μας. Έχουμε, ναι. Όλοι subscribe, like. Το ρεζίλι μας θα γίνει λίγο δημόσιο. Αυτό, bro. Και αυτό που είπαμε, σε ακόμα. Τα λέμε και αντίο.